Γεια σας! Σήμερα θα φτιάξουμε ένα εκπληκτικό σιροπιαστό γλυκό. Είναι σύμπραξη δύο παλιών παραδοσιακών πολύ αγαπημένων και θα το κάνουμε με τη βοήθεια των σκευών της Berlinger Haus και θα θυμηθούμε τις αναμνήσεις που χτίζονται στην κουζίνα μας, που με τη βοήθεια των κατάλληλων εργαλείων γίνονται πιο εύκολες και όμορφες. Για το γαλακτομπούρεκο κανταΐφι ρίχνουμε το γάλα στην κατσαρόλα της Berlinger, το βάζουμε στην εστία, ανακατεύουμε και το αφήνουμε να χλιαρίνει. Θέλουμε να γίνει λίγο ζεστό, όχι να βράσει, το βγάζουμε από την εστία και το αφήνουμε στην άκρη. Σε μία κατσαρόλα τώρα σε μέτριο μέγεθος ρίχνουμε τα αυγά, τα χτυπάμε να φρατέψουν. Δεν χρειάζεται πολύ χτύπημα. Αρωματίζουμε με τη βανίλια. Έπειτα ρίχνουμε λίγη τη ζάχαρη και στη συνέχεια το σιμιγδάλι, ανακατεύοντας ταυτόχρονα. Ρίχνουμε μετά σε δόσεις με την κουτάλα όπως βλέπουμε εδώ το χλιαρό γάλα, ώστε να το ενσωματώσουμε στο μείγμα μας χωρίς όμως να ψηθούν τα αυγά. Και αφού το ρίξουμε όλο, μεταφέρουμε την κατσαρόλα μας στην εστία και ανακατεύουμε με το σύρμα διαρκώς μέχρι να πήξει η κρέμα μας. Εδώ θέλουμε μέτρια ένταση. Με την αντικολλητική επίστρωση που έχουν οι κατσαρόλες της Berlinger δεν φοβάμαι μη μου κολλήσει η κρέμα και μόλις πήξει τη βγάζω από την εστία, προσθέτουμε το βούτυρο σε κυβάκια και ανακατεύουμε ώστε να λιώσει καλά και να ενσωματωθεί στην κρέμα. Σκεπάζουμε με μία πετσέτα και από πάνω με το καπάκι και αφήνουμε την κατσαρόλα στην άκρη. Βάζουμε το μικρό τηγάνι στην εστία, προσθέτουμε το βούτυρο, το αφήνουμε ίσα να λιώσει και το βγάζουμε από την εστία να κρυώσει ελαφρά. Παίρνουμε έπειτα το κανταΐφι, το ξάνουμε πάρα πολύ καλά να ξεχωρίσουν οι ίνες του. Βουτυρώνουμε καλά το ταψί μας και απλώνουμε λίγο το κανταΐφι. Φροντίζουμε να καλυφθούν και τα τυχεία από το σκεύος μας. Βουτυρώνουμε ενδιάμεσα και προσθέτουμε έπειτα το υπόλοιπο κανταΐφι. Αφού το βουτυρώσουμε όλο καλά, ρίχνουμε την κρέμα μας που δεν έχει κολλήσει, γι' αυτό ξέρουμε πως με τα σκεύη αυτά δεν μπορούν να μας προδώσουν ακόμα και στα πιο δύσκολα. Μαγειρεύουν σωστά, καθαρίζονται εύκολα και το design τους μας εμπνέει να φτιάχνουμε κάτι όμορφο. Σκεπάζουμε από πάνω με το υπόλοιπο κανταΐφι, βουτυρώνουμε ξανά πολύ καλά. Και το γλυκό είναι έτοιμο, το βάζουμε σε προθερμασμένο φούρνο στην κατώτερη σχάρα για περίπου μία ωρίτσα και κάτι θέλει. Εν τω μεταξύ φτιάχνουμε το σιρόπι μας, ρίχνουμε στην κατσαρόλα τη ζάχαρη, το νερό, φλούδα και χυμό λεμονιού, ένα στικ κανέλας, τα γαρίφαλα, ανακατεύουμε και το αφήνουμε να βράσει και να διαλυθεί η ζάχαρη περίπου 5 λεπτάκια. Βγάζουμε το σιρόπι από την εστία, το ανακατεύουμε και το αφήνουμε να κρυώσει τελείως. Αφού έχει ψηθεί το κανταΐφι, το βγάζουμε και το σιροπιάζουμε λίγο. Αφήνουμε να απορροφήσει όλο το σιρόπι και έπειτα είναι έτοιμο να το κόψουμε σε κομμάτια και να το σερβίρουμε. Με σκεύη που ακούνε το χέρι μας και καταλαβαίνουν την πρόθεσή μας, όπως αυτά της Berlinger Haus, όλα γίνονται πιο εύκολα. Σε όσους αρέσουν τα σιροπιαστά γλυκά, σίγουρα θα ενθουσιαστούν και με αυτό. Φτιάξτε το, να το απολαύσετε. Η Berlinger Haus, όπως βλέπετε, δεν είναι μόνο σκεύη, είναι κομμάτι της ζωής μας και των στιγμών της. Από κάτω, στο κουτί της περιγραφής, θα σας έχω το link για να τα δείτε. Αν θέλετε να κάνετε κάποιο δώρο στον εαυτό σας ή και στους άλλους, νομίζω είναι το καλύτερο δώρο για ένα γάμο. Εμείς θα τα πούμε στην επόμενη φορά, μέχρι τότε να τρώτε καλά. Γεια σας!